στο Σύνταγμα και στον Χρήστο Παπαδόπουλο. Εορταστικό το κλίμα εκεί, Χρήστο. Όλα είναι έτοιμα για την υποδοχή του 2026. Η απότομη πτώση της θερμοκρασίας, Ματίνα, δεν έχει πτωήσει Αθηναίους αλλά και επισκέπτες να κάνουν τη βόλτα τους εδώ στο κέντρο της Αθήνας. Μάλιστα, πολλοί από αυτούς κρατάνε τσάντες, πολλές από αυτές έχουν δώρα και γλυκά, κάτι που μας προειδεάζει ότι ετοιμάζονται για κάποιο ρεβεγιόν. Όλα είναι έτοιμα βέβαια και για το ρεβεγιόν που θα γίνει εδώ, στην πλατεία Συντάγματος από το Δήμο Αθηναίων. Το πρόγραμμα θα ξεκινήσει στις 10 με συναυλία από τον Κωστή Μαραβέγια και τη Ρένα Μόρφη. Όπως βλέπετε εδώ είναι και έτοιμη η σκηνή και η γιγαντοοθόνη. Την αντίστροφη μέτρηση θα κάνει ο Δήμαρχος Χάρης Ζούκας μαζί με τους παρουσιαστές, τον Νίκο Μουτσινά και την Τόνια Σωτηροπούλου. Ενώ θα γίνει και ένα φαντασμαγορικό show, ένα drone show από 650 drones που θα πετάξουν στον ουρανό της Αθήνας, μαζί με τα αθόρυβα βέβαια πυροτεχνήματα. Βέβαια, εορταστικές εκδηλώσεις θα γίνουν και στα χριστουγεννιάτικα χωριά που έχει στήσει η περιφέρεια της Αττικής, στο πεδίο του Άρεως, αλλά και στο Πάρκο Τρίτσι. Στο πεδίο του Άρεως θα κάνει την αντίστροφη μέτρηση ο Περιφερειάρχης Αττικής Νίκος Χαρδαλιάς. Θα υπάρξει και εκεί show με drone, αλλά θα τραγουδήσει